έχετε υλικό. Γιάννη, άμα θες να... Φοβερό, Κόρας, φύγετε από εκεί. Φύγετε από εκεί. Ας μου θες βοήθεια, θες βάρος. Σε κατσούμισες. Τι μάθαμε λίγη. Πιο παράξενο. Τώρα βάλουμε τις αλυσίδες. Βγάζουμε τα... Κάτσε, πού είναι το zoom. Πού είναι? Αυτό το κάνει μακριά. Ω, πανικός γίνεται εδώ πέρα. Ό,τι θέλεις. Πάμε για πιο βαριά. Βάλε, το καλέ που πάει. Μήπως πάει εκεί. Μας αφήσει λέει. Σας περιμένω τόση ώρα άδικα. Πώς βυθίζετε κι άλλο. Φέρετε. Πάλι, σταμάτα. Mission. Για δήλωση παρακαλώ. Θα μας δείξεις. Mission είναι. Ποιο mission βρέσει. Κάνουμε υπόθεση. Όχι, το Fear Factor ξεκίνησε. Ωραία φαίνεται. Πιστεύω σε 1/4 να έχει βγει το αυτοκίνητο από μέσα. Ούτε. Πιστεύω σε 1/4. Είμαι σίγουρη. Θα μας καλά, μην φεύγεις. Θα φέρνουμε και μικρόφωνο. Α, το γίνανε Μαρίκα, μας έλα πίσω. Α, δεν σου έλεγε αυτό κρύβω. Yes, yes. Power! Το πώς πάλι μέσα. Καλά, το πήρε εκεί. Θα το γυρίσει τη μόνη. Κορές, εσείς τι κάνετε? Ζωή! Γλάστρες! Το τιμόνι. Το στούδιο, ναι. Πάτσι οι ρόδες πληθήκαν τέλειο. Είναι πλέον για το υπόλοιπο αυτοκίνητο. Μπράβο! Χειροκρότημα. Μπράβο! Στα φώτα είναι εκεί νερό, κάνει το zoom. Πού πέραμε από το zoom. Στα φώτα μέσα. Το φανάρι μου λέγει νερό. Χριστέ μου. Ναι βρε Γιάννη. Ευτυχώς που έχουν και τάπα, Ας βοηθήσουμε κάποιον. Όχι, εντάξει. Τι ωραία που βγήκε όμως, μ' άρεσε. Α, ναι, εντάξει. Σαράκια έχει μέσα. Εγώ ακόμα την ίδια πορεία έχω, Κυριάκο. Τώρα θα κοιτάξουμε αν έχουν βραχή τα φρένα ή το υδραυλικό τιμόνι. Θεέ μου. Δεν έχει γράφει το τιμόνι.